Hey guys, τι κάνετε σήμερα, ελπίζω να είστε καλά γιατί εγώ είμαι πάρα πολύ καλά. Τέλος πάντων, σήμερα θα κάνω ένα βίντεο στο YouTube, τα top 5 καλύτερα παιχνίδια για το PS4. Για πάμε να δούμε. Πάμε να τα δούμε. 5 είναι το The Division. Για μένα είναι αυτό το καλύτερο, το 5 το πέμπτο καλύτερο παιχνίδι στον κόσμο για το PS4. Γιατί είδα πως είναι, το είδα στο Xbox One, αλλά παρατήρησα βίντεο και έμαθα ότι είναι ίδια γραφικά, είναι ολόιδια με το Xbox One το παιχνίδι, το ίδιο και στο PS4, δηλαδή παίξει στο Xbox One, παίξει στο PS4, τα ίδια γραφικά θα είναι το ολόιδιο και είδα ότι είναι τέλειο. Είδα ότι είναι τέλειο και μου άρεσε πολύ και τέλος πάντων για μένα είναι αυτό το πέμπτο καλύτερο παιχνίδι στον κόσμο. Πάμε για το τέταρτο. Το τέταρτο καλύτερο είναι το FIFA 17. Και ναι, είναι αυτό, για μένα είναι αυτό. Το έπαιξα, το έχω στο PS4 μου, μάλιστα έχω το demo, εντάξει, αλλά αν παίξει έναν αγώνα έχουν τα ίδια γραφικά και είδα ότι έχει τέλεια γραφικά και ότι όλοι μέσα στα top 10 μερικοί είναι και ή το FIFA ή το Pro, γιατί εντάξει, οι περισσότεροι παίρνουν ένα PS4 για να παίξουν το FIFA ή το Pro, ή το FIFA ή το Pro, τέλος πάντων, για μένα είναι το FIFA το 17 και τέλος πάντων για μένα αυτό είναι το τέταρτο καλύτερο παιχνίδι. Για πάμε. Το τρίτο είναι Watch Dogs 2. Ναι, για μένα αυτό είναι, γιατί είδα βίντεο στο YouTube από έναν YouTuber, τον CM2, που μάλιστα τώρα πρόσφατα πήρε και το GTA 5 και συγχαρητήρια, είναι πολύ καλός YouTuber. Άσχετα με αυτό τώρα, για μένα αυτό είναι το τρίτο καλύτερο παιχνίδι, γιατί έχει να κάνει με hacker και είναι παρόμοιο με το GTA 5 με λίγα λόγια. Πάμε για το επόμενο. Είναι το GTA 5, το Grand Theft Auto V5. Ναι, είναι τέλειο, το έχω παίξει, το έχω για ακρίβεια. Αυτή τη στιγμή είμαι έτοιμος να το βάλω να παίξω. Και τέλος πάντων αυτό είναι το δεύτερο καλύτερο παιχνίδι για το PS4 κατά τη γνώμη μου, γιατί το έπαιξα και έχει τέλεια γραφικά και έχει πολύ καλό story. Τέλος πάντων, πάμε για το επόμενο. Ένα είναι το Uncharted 4 A Thief's End. Για μένα είναι αυτό, το έχω τερματίσει 2 με 3 φορές, ναι 3, και έχει καταπληκτικά γραφικά. Είναι τέλειο, γενικώς είναι για μένα στην πρώτη θέση. Το τερμάτισα και είδα πως είναι, το έχω τερματισμένο τώρα και είναι τέλειο, ειλικρινά. Για μένα είναι το πρώτο καλύτερο παιχνίδι σε όλο τον κόσμο για το PS4. Κατά τη γνώμη μου, πάρτε το όσοι δεν το έχετε.